θα παίξουμε ένα παιχνίδι με αμάξια, αλλά επειδή δεν θυμάμαι πώς λέγεται, το γράφει εκεί πινακίδο εδώ πέρα. Τώρα ήθελα να σας δείξω λίγο το τι αμάξια έχω, μηχανές, καράβια και τέτοια, εντάξει, διάφορα. Αρχικά να ξεκινήσω, όπως βλέπετε, να ξεκινήσω με αυτήν εδώ τη McLaren του 2020. Την έχω φτιάξει full, πάει 388 χιλιόμετρα νομίζω αυτή η McLaren. Και γενικά είναι πολύ γρήγορη, αλλά κοστίζει και αρκετά λεφτά αυτή. Είναι πάντως πολύ καλό αμάξι αυτό εδώ. Αλλά εντάξει, όχι και το καλύτερο. Δείτε εδώ λίγο, έχω βάλει και φωτάκια από κάτω LED. Ακούστε. Έχει και σκασίγματα αυτό. Μου πήρε 190 ευρώ σοβαρά. Τέλος πάντων. Δολάρια. Αυτό είναι το πρώτο αμάξι. Έχω βάλει αμπονέζικη πινακίδα. Και αυτή είναι η ταχύτητα που φτάνει γενικά. Αυτή που είπα πριν. Τώρα να σπονάρω την άλλη McLaren που πάει με 391 χιλιόμετρα. Ναι, ένα λεπτό να φορτώσει. Ωραία. Αυτή είναι. Γενικά την έχω κάνει όλη άσπρη αυτήν εδώ. Έτσι όλα. Καθίσματα, τέτοια, τα πάντα όλα άσπρα. Και ακούστε τώρα. Είδατε πόσο γρήγορα ανεβάζει. Κατευθείαν τα 400. Το έγραψε. 400. Εντάξει, ευτυχώς που δεν έπεσε. Επόμενο. Όπα, ξέχασα το Audi να βάλω. Που το πήρα σήμερα αυτό το Audi. Είναι καινούργιο αμάξι, ωραίο. Το παιχνίδι γραφεί είναι το 24. Και γενικά είναι αυτό εδώ πέρα. Είναι έτσι πιο πολύ ηλεκτρονικού. Αυτό το Audi. Δείτε εδώ πέρα έχει μηχανή μέσα κανονικά. Και πορπαγκάζ. Αλλά εγώ θέλω να το δείτε σε ταχύτητα. Το έχω φτιάξει να πάει με 300 κάτι. Γενικά δεν αναβάζει πολύ γρήγορα, δεν είναι τόσο γρήγορο αυτό. Το πήρα έτσι για να πηγαίνω κάτι κοντινές βόλτες, κάπου έτσι, όχι για να τρέχω πολύ. Καταλάβατε. Ήταν αυτό εδώ πέρα. Τέλος πάντων. Τώρα θα σας δείξω τη μηχανή μου. Ναι, γυρίζω πίσω και σας δείχνω τη μηχανή μου. Μόνο δεν χρειάζεται να πάω πιο μπροστά, καλά είναι εδώ πέρα μηχανές και τις σπονάρω. Νάτι. Αυτή είναι, δεν την πήρα και αυτή, δεν είναι πολύ καιρό που την έχω. Και πάμε 245 νομίζω. Με 234 βασικά, ναι, τώρα το είδα. Ας κάνουμε μια σούζα έτσι για την πλάκα. Δεν το είδα ποτέ αυτό, τέλος πάντων. Γενικά είναι πολύ ωραία και αυτή η μηχανή. Μ' αρέσει εμένα. Τώρα, ναι, έχω ένα γιότ, αλλά θα πρέπει να πάω στη θάλασσα. Τώρα δεν προλαβαίνουμε να πάω στη θάλασσα, θα σας το δείξω. Είναι το 2001 από ό,τι γράφει. Εντάξει, το γιότ δεν με ενδιαφέρει τόσο πολύ, δεν πάω τόσο πολύ στη θάλασσα. Πολύ μου αρέσει η McLaren του 19 και το Audi του 24, αυτό. Πάντως αυτό είναι πιο πολύ για να μην τρέχω. Γι' αυτό το λόγο το πήρα. Είναι και τετράπορτο. Αυτά ήταν τα αμάξια μου, δεν έχω κάτι καινούριο. Όποτε πάρω θα ανέβει βίντεο στο κανάλι μου. Επίσης πείτε μου άμα θέλετε να το ξαναπαίξω στο παιχνίδι στα σχόλια. Αν σας άρεσε γενικά, να το παίξω και με τον φίλο μου άμα θέλετε. Να σας δείξει εκείνο στα αμάξια του. Γι' αυτό τώρα κάντε όλοι ένα like, εγγραφή, καμπανάκι και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!